Λοιπόν, πάμε να καλημερίσουμε ακόμα, δεν πέρασαμε τις 12, τον πρωταγωνιστή του χθεσινού αγώνα, αυτόν ο οποίος έλυσε το γόρδιο δεσμό και πέτυχε τον γκολ του Άρη, τον Παναγιώτη Αθματσίδη, που είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Παναγιώτη, τι κάνεις, καλημέρα. Καλημέρα, μια χαρά. Νομίζω μετά και το πρώτο γκολ το οποίο πέτυχες με τη φανέλα του Άρη, είσαι ακόμα καλύτερα. Φυσικά, όταν συνδυάζεται και με τους 3 βαθμούς, είναι ακόμα καλύτερα. Εντάξει, το παιχνίδι βέβαια έχω την αίσθηση ότι δεν ήταν τόσο εύκολο για τον Άρη, ή αν θέλεις δεν ήταν όσο εύκολο το περιμένουμε εμείς που είμαστε απ' έξω από το χορό ενός πρωταθλήματος όπως η Τρίτη Εθνική. Ναι. Κοιτάξτε, το ότι κερδίσαμε είναι το ζητούμενο, είναι αυτό που πρέπει να κάνουμε σε κάθε παιχνίδι κατά την προσωπική μου άποψη. Σε εκείνο που θα πρέπει να εστιάσουμε είναι στο ότι δεν κερδίζουμε ακόμα τόσο εύκολα όσο θα θέλαμε και θα θέλει ο κόσμος. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το κοιτάξουμε και να το βελτιώσουμε στην πορεία. Παρ' όλα αυτά, νομίζω πως οι 3 βαθμοί είναι το ζητούμενο. Ίσως και να μην θυμάται κανένας αυτό το παιχνίδι όταν η ομάδα θα έχει ανέβει, αλλά αυτό το παιχνίδι είναι ένα από τα παιχνίδια που πρέπει να πάρεις για να ανέβεις. Πάντως, Παναγιώτη, είδαμε από το 60 και μετά, ειδικά χθες το παιχνίδι, δεν ξέρω αν αποτελεί οδηγία ή ασυναίσθητα έγινε από την ομάδα, είδαμε γενικότερα τον Άρη να μην, ενώ παίζει πλέον με παίκτη παραπάνω, ενώ έχει ανοίξει το σκορ στο 55, ενώ έχει αποβληθεί και ο προπονητής της φιλοξενούμενης ομάδας και δεν βρίσκεται στον πάγκο και ευνοεί δηλαδή το momentum της αναμέτρησης και η χρονική συγκυρία, τον Άρη να μην επιδιώκει τόσο ζεστά ένα δεύτερο γκολ, εν αντιθέτως να κάνει μια έτσι διαχείριση, να πω έτσι, του αποτελέσματος. Μας φάνηκε αυτό ή είναι μια σωστή προσέγγιση? Αυτό ήθελα να πω, ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή έχει και παίκτες οι οποίοι δεν θα μπορούσε να τους χαρακτηρίσεις στο σύνολό τους οι περισσότεροι με τόσο μεγάλη εμπειρία. Ένα μικρό πρόβλημά της είναι το πώς διαχειρίζεται ένα παιχνίδι. Mm-hmm. Ουσιαστικά η επιλογή του να διαχειριστούμε αυτό το παιχνίδι και το προβάδισμα και το momentum, όπως είπατε, έγινε νομίζω περισσότερο αυθόρμητα παρά το ότι ήταν κάποια ιδιαίτερη οδηγία. Βέβαια, σας είπα, είναι ένα παιχνίδι το οποίο το κερδίζεις, παίρνεις τους 3 βαθμούς, συνεχίζεις και από εκεί και ύστερα κάθε παιχνίδι ξεχωριστά επιδιώκεις να παίρνεις τους 3 βαθμούς για να τελειώνει η ιστορία με την Γάμα Εθνική. Δεν είναι όμως, να σου πω κάτι λίγο επίφοβο, έτσι εκεί στο 90, τα στημένα των Γιαννιτσών. Εμένα προσωπικά μου ήρθε το μάτς με το Αγιονέρι στο μυαλό. Ναι, από το ίδιο σημείο κτλ. Δεν ξέρω τώρα, αλλιώς βέβαια λειτουργεί ο παίκτης, έχει αυτό το αίσθημα της αυτοσυντήρησης κτλ. Δεν είναι πιο εύκολο θεωρητικά να βάλεις δεύτερο γκολ και να ησυχάσεις? Μάλλον όχι. Νομίζω σε κάποιες περιπτώσεις που είχαμε τις προϋποθέσεις, το ψιλοψάξαμε τον γκολ. Από εκεί και πέρα, αφού δεν ήρθε, κοιτάς τα νότα περισσότερο. Mm-hmm. Όχι ότι αυτό ίσως να είναι και η ενδεδειγμένη στρατηγική, αλλά αυτή τη στιγμή σας λέω το τι συνέβη χτες. Mm-hmm. Το πώς το μεγαλύτερο σύνολο των παικτών φαντάζομαι θα σκέφτηκε κάπως έτσι. Mm-hmm. Με τα δεδομένα που υπάρχουν στον Άρη τώρα, είσαι από τους έμπειρους παίκτες. Ναι. Δεν είσαι μεγάλος ηλικία, να το πούμε αυτό, προς αποφυγή παρεξηγήσεων, αλλά είσαι από τα πλέον έμπειρα παιδιά και κυρίως με παιχνίδια στις κατηγορίες, στη δεύτερη και την τρίτη εθνική κατηγορία. Έτσι, μια απορία που είχαμε και με τον Αλέξη. Πάντα τόσο πολύ κλωτσιά πέφτεις στην τρίτη εθνική? Κοιτάξτε, για να πω την αλήθεια, η τρίτη εθνική, όπως έχει διαμορφωθεί τώρα, μου θυμίζει τη Δέλτα Εθνική κάποτε, που ήταν γύρω στους 9 ομίλους και τα λοιπά, σε ό,τι αφορά το επίπεδο. Βέβαια υπάρχουν και καλές ομάδες, υπάρχουν και ποιοτικές ομάδες για τα δεδομένα αυτής της κατηγορίας, αλλά ως επιτοπλίστων Δέλτα Γάμα Εθνική υπάρχει πολύ κλωτσιά. Και χθες είδαμε πάρα πολύ κλωτσιά. Δεν ξέρω, αυτό σας αποσυντονίζει, ίσως και κάποια πιο νέα παιδιά που δεν είχαν συνηθίσει τους βγάζει από το ρυθμό τους? Εδώ πώς αντιδράς? Χρειάζεται τσαμπουκάς? Χρειάζεται να βάλεις ακόμα περισσότερο στο πάνω ράφι την ποιότητά σου για να ανταπεξέλθεις? Πώς ακριβώς πρέπει να αντιδράσει μια ομάδα όπως ο Άρης σε αυτού του είδους το παιχνίδι? Γιατί 9 στις 10 ομάδες
άντε ναι. 8 στις 10 να βγάλω, ας πούμε, τον Πανσεραϊκό ή την Καβάλα ή μία-δύο ομάδες που έχουν μια ποιότητα παραπάνω, έτσι θα παίξουν τον Άρη. Και έτσι τον παίζουν μέχρι τώρα. Κοιτάξτε, για μένα είναι θέμα καθαρά αυτοσυγκέντρωσης. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να προετοιμάζεσαι και να προετοιμαζόμαστε βασικά, ότι θα υπάρξει την Κυριακή και ο καθένας με τα στοιχεία που τον αντιπροσωπεύουν να τα βγάζει ακόμα περισσότερο, γιατί εντάξει, έχετε δίκιο, ίσως να σε αποσυντονίζει μία κλωτσιά, δεύτερη κλωτσιά, τρίτη κλωτσιά, αλλά από εκεί και πέρα και εσύ ποδοσφαιριστής είσαι και εσύ πρέπει να παίξεις δυνατά και να κλωτσίσεις ξέχωρα την ποιότητα που μπορεί να έχει ο καθένας, έτσι. Και είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά θα πρέπει να το περιμένεις σε κάθε παιχνίδι και θα πρέπει να μάθεις να ζεις με αυτό. Mm-hmm. Τουλάχιστον για αυτή την κατηγορία. Mm-hmm. Οποιοσδήποτε παίχτης σε αυτή την κατηγορία όταν παίζει με τον Άρη θα θέλει να δείξει λίγο παραπάνω, θα θέλει να δείξει ένα πάθος υπέρμετρο, θα θέλει να δείξει γιατί θα θέλει να έρθει στον Άρη π.χ. Mm-hmm. Έτσι σκέφτονται κυρίως οι νεαρότεροι, οπότε όλο αυτό είναι κάτι που τους κάνει, ας πούμε, και πιο σε εισαγωγικά επικίνδυνους. Παίζει και ρόλο, βέβαια, Παναγιώτη, το γεγονός ότι τα εντός έδρας παιχνίδια είναι και αυτά που μεταδίδονται από την τηλεόραση, οπότε έχουν και ένα λόγο παραπάνω, έτσι δεν είναι οι ποδοσφαιριστές? Σίγουρα. Η προβολή και η διαφήμιση για τον εκάστοτε ποδοσφαιριστή είναι η τηλεόραση και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οπότε δίνουν όλοι το καλύτερο τους σε αυτό και κάτι παραπάνω. Χωρίς αυτό, για να μην φανεί κάπως, χωρίς να το κατηγορώ αυτό το πράγμα. Ναι, καταλαβαίνω. Ο καθένας πολεμάει με τα όπλα που έχει και είναι απόλυτα θεμητό. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Απλά η εβδομάδα πριν το μάτς με τον Άρη είναι η εβδομάδα τους και αν κερδίσουν, μετά γίνεται ο μήνας τους. Δηλαδή, εντάξει, φυσικά. Ασχοληθήκαμε και εμείς και όλοι και με τον προπονητή της αναγέννησης την προηγούμενη εβδομάδα, τις απόψεις κτλ. Χθες τον είδαμε, μπήκε στο γήπεδο, φώναζε, έκανε, έρανε. Εντάξει, πού θα τη βρει τέτοια διαφήμιση, αν όχι κόντρα στον Άρη, πόσο μάλλον να πάρουν και ένα θετικό αποτέλεσμα. Έτσι. Αυτό νομίζω είναι κατανοητό και ίσως θα πρέπει εσάς να σας κάνει να αντιμετωπίσετε με ακόμα μεγαλύτερη σοβαρότητα όλα αυτά τα παιχνίδια και προσοχή. Φυσικά και υπομονή, έτσι. Mm-hmm. Πώς ήταν, Παναγιώτη, η προσαρμογή στα νέα προπονητικά δεδομένα? Υπάρχει μια αλλαγή προπονητή εδώ και δύο παιχνίδια. Μιλάει βραζιλιάνικο, Παναγιώτη. Εντάξει, δεν έχουμε θέμα. Παναγιώτη. Λίγα ισπανικά μιλάω. Ωραία, καλό είναι αυτό. Η αλήθεια είναι ότι όλοι οι ποδοσφαιριστές στην Ελλάδα, λίγο πολύ, Παναγιώτη, τα ισπανικά τα έχουν μάθει. Λίγες κουβέντες, λίγες λέξεις, τις ξέρετε πλέον όλοι. Ναι, ναι. Τα ράπιντο και τέτοια. Αυτό νομίζω το έχω ξαναπεί, ότι μας έχει βοηθήσει, μας έχει αλλάξει κατά πολύ την ψυχολογία. Σε ό,τι αφορά τα αγωνιστικά κομμάτια, προσπαθούμε και βελτιωνόμαστε. Έχει μια καινούργια φιλοσοφία. Εμένα προσωπικά με έχει εξεπλήξει, το έχω ξαναπεί. Ναι. Μακάρι όλη η δουλειά και όλο το, τα περαμέντο που έχει φέρει από τη Βραζιλία να λειτουργήσει προς όφελος όλων μας. Φαίνεται και φυσικά της ομάδος. Φαίνεται πάντως, Παναγιώτη, αυτό σε σένα, διότι και χθες είδαμε έτσι πολύ ζωηρό, πολύ ενεργητικό, με πάρα πολύ διάθεση, με πολλά τρεξίματα, με πολλές βοήθειες και στο back σου πίσω, γιατί έπαιζε δεξιά στην επίθεση. Γενικότερα, μπήκε στο κλίμα του αγώνα χθες από το πρώτο δευτερόλεπτο, με αυτή την εντύπωση μας έδωσες χθες. Εντάξει, ο παίκτης νομίζω κάνει την προσπάθειά του και προσπαθεί να ανταποκριθεί στα εκάστοτε δεδομένα που υπάρχουν στην ομάδα που είτε που πηγαίνει είτε που είτε ένας προπονητής και ζητάει. Mm. Προσπαθώ σε ό,τι ζητηθεί να ανταποκριθώ χωρίς κανένα ενδιασμό. Mm. Ούτως ή άλλως θα πρέπει να σκεφτόμαστε όλοι ότι οι περισσότεροι παίκτες ίσως να μην βρισκόμασταν ποτέ εδώ αν ο Άρης δεν ήταν στη ΓΑΜΑ Εθνική. Αυτό είναι μια αλήθεια μεγάλη. Αυτό είναι και πολύ σε τιμά, περιποιεί τιμή σε σένα που το λες, διότι κάποιοι ποδοσφαιριστές δεν θα το έλεγαν. Εσύ το λες ότι είναι ευκαιρία μας και πρέπει να την αρπάξουμε από τα μαλλιά αυτή τη στιγμή. Ίσως είμαι λίγο μεγαλύτερος, ίσως έχω δει 2-3 πράγματα παραπάνω, οπότε το λέω, ας πούμε, πολύ συνειδητοποιημένα. Το γκολ που έβαλες, θεωρείς ότι θα σε βοηθήσει και σένα? Ισχύει καταρχήν αυτό, δηλαδή όταν βάζει ένα γκολ ένας επιθετικός παίρνει τα πάνω του, δηλαδή στο επόμενο παιχνίδι θα είσαι καλύτερος? Mm-hmm. Ή απλά είναι συγκυρίες που
οδηγούν έναν αθλητή να έχει μια καλή μέτρια ή κακή απόδοση στο επόμενο μεθεπόμενο παιχνίδι από αυτό που έχει σκοράρει. Κοιτάξτε, το γκολ πάντα τονώνει την ψυχολογία οποιοδήποτε παίχτη. Mm-hmm. Πόσο μάλλον ενός επιθετικού, το οποίο είναι το ζητούμενο. Είτε και από τον ίδιο και από τον προπονητή του, αλλά και από τον κόσμο. Αυτό τον κάνει και αποκτά μια αυτοπεποίθηση, mm-hmm. η οποία όταν δεν σκοράρεις αρχίζει και μειώνεται. Βέβαια αυτό εξαρτάται και από το χαρακτήρα του εκάστοτε παίχτη. Στο πρώτο μου, ας πούμε, παιχνίδι με τον Ηρακλή Αμπελοκήπων το κυνήγησα έτσι σε κανένα δύο περιπτώσεις έτσι ιδιαίτερα, δεν ήρθε. Ναι. Μετά ήρθαν και τα στραβά αποτελέσματα εκεί με τη Δόξα Δράμας και τα λοιπά. Ήρθε τώρα, συνδυάζεται με τρεις βαθμούς όπως είπαμε, οπότε αυτό είναι κάτι που με ικανοποιεί και με κάνει να το δουλέψω ακόμα περισσότερο. Ναι. Σωστά. Δεν σημαίνει ότι επειδή σκόραρα τώρα, στο επόμενο παιχνίδι θα ξανασκοράρω. Υπάρχουν όμως πολύ μεγάλες πιθανότητες να το ξανακάνω, γιατί μου δημιουργεί μια αυτοπεποίθηση και μια παραπάνω σιγουριά. Τελικά, η θέση δικιά σου ποια είναι? Είναι σεντερφόρ, είναι πίσω από το σεντερφόρ, είναι ακραίος επιθετικός? Γενικά, νομίζω και ψάχνει και ο κάμπος ολονών της θέσης λίγο πολύ τώρα. Η θέση δικιά μου είναι στα πλάγια, είτε δεξιά είτε αριστερά, και σαν περιφερειακός επιθετικός, δεύτερος επιθετικός. Μάλιστα. Σε όλες τις θέσεις της επίθεσης. Αποστημένη φάση σκοράρεις βέβαια τώρα. Εντάξει, ναι. Όλα είναι μέσα στο αν έχουμε πιθανή αναβολή της αγωνιστικής δραστηριότητας, αυτό θα ωφελήσει, Παναγιώτη, ή όχι την ομάδα? Πώς το βλέπεις έτσι? Τον Σανιά θα ωφελήσει σίγουρα. Βεβαίως. Ο οποίος είναι και πολύ καλός παίκτης. Κοιτάξτε. Επειδή η ομάδα αυτή τη στιγμή είναι δύο οι όψεις του νομίσματος. Ναι. Αυτή τη στιγμή η ομάδα έχει αρχίσει και παίρνει κάποια αποτελέσματα και βοηθάει την ψυχολογία της, βοηθάει ας πούμε στο να βρει κάποιο ρυθμό, γιατί όπως θα ξέρετε κι εσείς, η ομάδα αυτή μονταρίστηκε για τη Β' Εθνική, τελικά παίζει στη Γ', ουσιαστικά έχει παίξει ένα φιλικό, άλλαξαν κάποιοι παίχτες, έχουν γίνει πολλά πράγματα τα οποία έχουν λειτουργήσει ως τροχοπέδι για την λειτουργία της, τουλάχιστον στον αγωνιστικό χώρο. Οπότε η μία όψη είναι ότι αυτό κάπως μας σταματάει. Η άλλη όψη είναι ότι έχει έρθει ένας καινούργιος προπονητής και θα πάρει κάποιο χρόνο με τον οποίο θα δουλέψει ακόμα περισσότερο σε αυτά που ζητάει και που θέλει να βγάζει η ομάδα. Γιατί κακά τα ψέματα, σε πολύ μεγάλο ποσοστό δεν τα βγάζει η ομάδα ακόμα και είναι, νομίζω, απόλυτα λογικό. Μάλιστα. Ωραία. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να ευχηθούμε και άλλα γκολ στην πορεία του πρώτου χρόνου. Ερώτηση στο 93, μια που είπες για το Σανιά. Δεν τους έχουμε δει ακόμα. Σανιά και Ενλουντούλου. Εσύ που τους βλέπεις καθημερινά στις προπονήσεις, ακούμε ότι όντως πρόκειται για παίκτες οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ την ομάδα. Είναι όντως παίκτες τόσο ποιοτικοί που μπορούν ουσιαστικά να ενισχύσουν τον Άρη σε ένα μήνα πλέον, έτσι? Γιατί φτάνουμε σιγά σιγά στο Γενάρη, επιτέλους να παίξουν τα παιδιά αυτά. Ναι, ναι. Θεωρώ ότι είναι πολύ αξιόλογοι ποδοσφαιριστές με πολύ καλό ποιοτικό επίπεδο. Αυτή είναι η άποψή μου. Έχω πολύ καλή εικόνα και για τους δύο. Ας ελπίσουμε ότι θα ενταχθούν όσο το δυνατόν πιο γρήγορα και θα βοηθήσουν και αυτή την ομάδα, γιατί ο στόχος είναι να έρθει η άνοδος. Βεβαίως, δεν μπορούμε να στεκομάσει τα πρόσωπα αυτή τη στιγμή. Σίγουρα, ως ομάδα. Παναγιώτη, να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνέχεια στα γκολ, την επόμενη αγωνιστική. Και εγώ, να είστε καλά. Γεια σας, καλημέρα.